Και δίπλα της ακριβώς είναι η κυρία Λίλιαν Κούβελα, η οποία είναι ψυχολόγος, σύμβουλος οικογένειας και ζεύγου, συνεργάζεται με το Εργαστήριο Διερεύνησης των Ανθρωπίνων Σχέσεων. Να είστε καλά, κυρία Κούβελα. Αχρίαστη, επιτρέψτε μου να πω να είστε, να μην χρειάζεται ο κόσμος να προσπρέχει στην ανάγκη και στις συμβουλές των ειδικών και των οικογενειακών συμβούλων, να τα βρίσκει μόνος του. Κυρία Κούβελα, εσείς εκεί στο εργαστήριο, τι έχουν δει τα ματάκια σας, μάλλον τι έχουν ακούσει τα αυτάκια σας? Πολλά, κυρία Για πείτε Φλέσσα. μας. Να πω δύο κουβέντες έτσι, για το διαζύγιο και για τη χειρία. Καλά, για το γάμο ήρθαμε εδώ, αλλά διαζύγιο μας προκύπτει, αλλά δεν πειράζει, ούτως ή άλλως είναι συναφή τα θέματα. Βεβαίως. Θα ήθελα εδώ στους συνομιλητές μου ότι θεωρείται απώλεια και το διαζύγιο και το πένθος, δηλαδή το να χάσουμε κάποιο φυσικό πρόσωπο. Είναι πιο δύσκολο όταν κάποιος χωρίζει να περάσει μέσα από τη διαδικασία του πένθους, γιατί και αυτό είναι μία απώλεια. Γιατί εκεί το πένθος δεν είναι αποδεκτό κοινωνικά. Ενώ στη χειρία είναι αποδεκτό κοινωνικά και έχουμε περισσότερους ανθρώπους να μας φροντίζουν γύρω μας. Στο διαζύγιο εκτός από χάνονται πολύ, και μοναξιά. Μοναξιά μεγάλη, πολλοί χάνονται από κοντά μας και έτσι γίνεται πολύ δυσκολότερο το να ζήσουμε και να περάσουμε μέσα, θα έλεγα, από την ίδια διαδικασία του πένθους και της θλίψης. Και εδώ και γιατρός θα μας πει, και εγώ βέβαια, ότι βλέπουμε πολύ συχνά θλίψη, κατάθλιψη, αλλά βέβαια σήμερα ήρθαμε να μιλήσουμε για το γάμο και για τα καλά του. Για τα καλά του, ή όχι, αρέσουν, γιατί, και για τα δύο. Όλα τα πράγματα έχουν διπλή όψη. Εγώ θα ήθελα να σας πω, κυρία Φλέσσα, μάλλον να σας ρωτήσω τι σημαίνει, μου είπατε, ένας γάμος ο οποίος είναι ένας γάμος καλός. Τι σημαίνει αυτό, και συνομιλητέ μου, δηλαδή ένας πετυχημένος γάμος, όπως είπατε. Τι σημαίνει πετυχημένος γάμος? Μεγάλη συζήτηση. Πολύ μεγάλη συζήτηση. Εγώ να το πω καλύτερα, εξαρτάται. Ένας πετυχημένος γάμος εξαρτάται. Δεν υπάρχουν απριόρι αναλύοντες αλήθειες και συνταγές το πώς θα είναι ένας γάμος και βέβαια και μια οικογένεια υγιής. Εξαρτάται από πάρα πολλά, δηλαδή από πάρα πολλούς παράγοντες, από τις βιωμένες μας αντιλήψεις και πώς περνάνε πλέον τα καινούργια ερεθίσματα τα σημερινά, για να μπορέσουμε να πούμε ότι μια οικογένεια είναι υγιής, γιατί βέβαια γάμος είναι πάει για την οικογένεια. Και είναι και τα παιδιά, είναι συνέχεια, Κούβελα. Πω πάνω σε αυτό ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή αναθεωρήσεων και ανακατατάξεων μεγάλων συστημάτων. Χαμός γίνεται, κυρία Κούβελα, να το πούμε με μία λέξη. Ναι, πολύ καλά το λέτε. Και εδώ πρέπει να δούμε την αναθεώρηση, την ταυτότητα του άνδρα και της γυναίκας. Η παραδοσιακή γυναίκα, μου έλεγε μάλιστα πρόσφατα κάποια φίλη μου, ότι αν δεν μυρίζει το σπίτι κεκ και σούπα, δεν υπάρχει οικογένεια. Πολύ ωραίο αυτό, ακούγεται πάρα πολύ ωραίο, αλλά πλέον έχουμε μπει και σε μια άλλη εποχή που πρέπει η γυναίκα να συνθέσει όλο αυτό που κουβαλάει βιωματικά, της νοικοκυράς, της καλής μητέρας, της συντρόφου, της φροντίδας, γιατί εδώ στην έρευνα φαντάζομαι θα έχετε βρει ότι χάνεται η φροντίδα, όλα αυτά, έτσι. Να συνθέσει με το μοντέλο της δημιουργικής γυναίκας σήμερα. Γίνονται αυτά? Είναι δυνατόν, είναι εφικτό αυτό? Ναι, νομίζω ότι γίνεται, είμαστε σε πορεία, γιατί υπάρχουν, όπως και η κυρία Καμιλάκη είπε προηγουμένως, έχουμε μπει σε μία πορεία τα τελευταία 30 χρόνια. Παραδείγματος χάρη, πριν το 50-60 ελληνικές ταινίες τελειώνανε με ένα γάμο. Αυτό. Και μετά τι? Τώρα πια δεν τελειώνουν με ένα γάμο, τώρα ξεκινάνε με ένα γάμο, πιθανόν με μια σχέση. Γιατί μετά το γάμο τι? Δεν τελειώνει. Γι' αυτό είπα πριν ότι ο γάμος αυτός ο πετυχημένος τι σημαίνει. Το ίδιο, θα μου επιτρέψετε να πω λίγο ακόμα, το ίδιο συμβαίνει και για τον άνδρα. Δηλαδή και ο άνδρας βρίσκεται σε κρίση αυτή την εποχή, γιατί αναθεωρεί την ταυτότητά του. Ο άνδρας ο οποίος έχει το ρόλο του δυνατού, του κουβαλητή, αυτός που είναι ο πετυχημένος, που θα είναι στο σπίτι για να πάει με τα παιδιά, να τα βγάλει λίγο έξω, να πάει ποδόσφαιρο, να παίξουν με τα αγόρια ή με τα κορίτσια λιγότερο, το ρόλο τον έχει η μητέρα. Και τώρα ξαφνικά βλέπουμε ότι ο άντρας έχει ανάγκες και κάνει τα ίδια ερωτήματα που κάνουμε και εμείς οι γυναίκες. Δηλαδή ποιος είμαι, πού πάω, τι θέλω, η ταυτότητά του. Με πάρα πολλά, πολύ πλούσια μάλλον θα έλεγα, συναισθήματα, τα οποία πολλά χρόνια είναι χωμένα βαθιά, και όλες αυτές, κυρία Χρυσοχώου, θα έλεγα όλα αυτά θυμή,
θλίψεις, χαρές που δεν μπόρεσαν να εκφραστούν, μπορούν να βγουν με κάποιο πρόβλημα οργανικό, κάποιο σύντομα οργανικό. Τώρα λοιπόν ο άντρας αρχίζει να μιλάει για συναισθήματα, γι' αυτό και εμείς βλέπουμε στη δουλειά μας άντρες να έρχονται, οι γυναίκες έρχονται περισσότερο, ζητούν βοήθεια από τις οικογένειες. Γυναίκες ναι, ζητούν βοήθεια. Βεβαίως. Τώρα όμως βλέπουμε πάρα πολλούς άντρες οι οποίοι έρχονται, ζητάνε βοήθεια, μπαίνουν σε ομάδες, κάνουν δουλειά ατομική βεβαίως. Αλλάζουν τα πράγματα, μιλάμε για καινούργια ταυτότητα και βέβαια καινούργια ταυτότητα στο γάμο, θα έλεγα. Μάλιστα. Και στην οικογένεια. Θα μιλήσουμε για αυτό. Θα ήθελα κάτι να συμπληρώσω και σε αυτά που είπε η κυρία Καμιλάκη, αν μου επιτρέπετε. Πείτε μας, ναι. Πριν δούμε τη δημοσκόπηση, ημών με ύψιλον, τι μας είπατε. Είπε και η κυρία Καμιλάκη ότι πόσο δύσκολο είναι η γυναίκα και προκλητικά κάνει. Εγώ δεν μαγειρεύω, θα πάρω σουβλάκια ή οτιδήποτε κάπως γίνεται προκλητική, ή μπορεί να γίνει παθητική. Δηλαδή να είναι υπέρ νοικοκυρά πια. Αυτό, σχολαστική πια, με το σπίτι και με τα παιδιά. Αυτό πιθανόν να συμβαίνει γιατί μέσα σε αυτές τις ανακατατάξεις, όπως είπαμε πριν, και στα καινούργια δεδομένα, δεν είναι βιωμένες αυτές οι αντιλήψεις. Αλλά πλέον πάει η γυναίκα να περάσει από το παραδοσιακό, την πυρηνική οικογένεια, στη νέα μορφή, στα νέα μοντέλα πλέον. Οπότε εκεί υπάρχει σύγκρουση και ασάφεια. Και όπου υπάρχει ασάφεια, δεν έχει ακόμα καθοριστεί ο ρόλος, έτσι, δεν έχει γίνει μάλλον, όχι να καθοριστεί, να γίνει σύνθεση. Έτσι. Γιατί πρέπει να κάνουμε σύνθεση τώρα. Δεν μπορούμε να πούμε να πετάξουμε τα παλιά και να πούμε στα καινούργια. Κρατάμε τα παλιά κομμάτια, μπαίνουμε στα καινούργια και κάνουμε σύνθεση. Και αυτό είναι τώρα το δύσκολο, ότι για να συνθέσει πλέον δεν μπορεί ακόμα, γιατί δεν έχει βιωθεί. Κουβαλάμε ακόμα τις γιαγιάδες. Σε μια μεταβατική εποχή. Και ακριβώς εκεί είναι. Οπότε θα βγάλει η παθητικότητα ή θα γίνει πάρα πολύ προκλητική. Εγώ δεν κάνω τίποτα. Εκεί αυτό θα σχολιάσω και στη συνέχεια θα ήθελα να πω και εγώ το κομμάτι το δικό μας για την αγάπη και όλα αυτά. Μαζί σας και πάλι, μιλώντας για την ουσία και την αλήθεια του γάμου, για το μύθο της κακιάς πεθεράς και το μύθο ή την αλήθεια των χωρισμένων γονιών. Ο λόγος στην κυρία Κούβελα. Μπήκε προηγουμένως το θέμα της επικοινωνίας και πάρα πολύ σωστά και νομίζω ότι θα πρέπει να αναφερθούμε εδώ περισσότερο όλοι στο θέμα της επικοινωνίας μέσα στην οικογένεια και στο γάμο και στο ζευγάρι και ανάμεσα στα παιδιά. Εμένα με θλίβει προσωπικά όταν ακούω να λέμε αυτό τα παιδιά των χωρισμένων γονιών, δηλαδή βάζοντας μια ταμπέλα έτσι στα παιδιά. Πολλές φορές αυτό και τα ίδια τα παιδιά περνάει μέσα στα ίδια τα παιδιά. Όμως εμείς από την εμπειρία μας, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι έχουμε δει πολλές περιπτώσεις παιδιών, δεν μιλάω για στατιστικά, μιλάω από την εμπειρία μας στην... Που είναι ούτως ή άλλως μια μορφή στατιστική. Έχουμε δει πάρα πολλά παιδιά, όπως και παιδιά που έχουν χάσει τους γονείς τους νωρίς, να τα βγάζουν πέρα πάρα πολύ καλά με τη ζωή. Ίσως και καλύτερα μερικές φορές. Πολλές φορές, ναι, γιατί τους δίνεται έτσι δυνατότητα να πάρουν τα πράγματα στα χέρια τους και να μην μπαίνουν κάτω από αυτή την ομπρέλα της υπερπροστασίας, που όπως λέει και η δασκάλα μου, η κυρία Χάρης Κατάκη, το υπέρ το κάνουμε για μας και όχι για τους άλλους. Πολύ καλά. Η υπερπροστασία. Προστατεύουμε, ναι, αλλά η υπερπροστασία την κάνουμε εμείς οι γονείς για τις ανάγκες τις δικές μας και όχι για τις ανάγκες των παιδιών. Και έτσι θα ήθελα έτσι να πω γι' αυτό το μύθο. Εξαρτάται και πάλι εξαρτάται. Αυτό που εμείς έτσι πιστεύουμε, σύμφωνα με τη δική μας προσέγγιση τη συστημική, είναι ότι όταν οι γονείς είναι καλά, έστω και μετά από ένα διαζύγιο που βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά αυτοί, αλλά κάτι πρέπει να κάνουμε μετά από αυτό, έτσι, αφού συμβαίνει, κάτι πρέπει να κάνουμε μετά από αυτό, είναι ότι μπορούν οι γονείς, πια ο καθένας χωριστά, να είναι καλά. Μέσα από μια προσωπική πορεία που θα μας δοθεί η ευκαιρία να τα πούμε στη συνέχεια, για να μπορέσουμε έτσι να είναι και τα παιδιά καλά. Αν οι γονείς δεν είναι καλά, τα παιδιά δεν είναι καλά. Και βέβαια όταν οι γονείς έχουν εξαφανιστεί, έχουν κάνει άλλες σχέσεις και δεν ενδιαφέρονται για τα παιδιά, βέβαια τα παιδιά δεν θα μπορούν να ζήσουν καλά και έχουμε όλες τις αντικοινωνικές αυτές συμπεριφορές. Κυρία Κούβελα, στο εργαστήρι υπάρχουν αυτές τις σχέσεις, δηλαδή τα ζευγάρια τα οποία έρχονται, μας είπατε άντρες ότι έρχονται περισσότερο. Όχι, δεν είπα ότι έρχονται άνδρες περισσότερο. Τώρα, σε σχέση με παλιότερα. Ότι έρχονται περισσότεροι άνδρες σήμερα. Από ό,τι με παλιότερα, αυτό λέω. Εξακολουθούν οι γυναίκες να έχουν την πρωτιά, θλιβερή θα έλεγα. Εξακολουθούν οι γυναίκες. Αλλά ωστόσο έχει αυξηθεί ο αριθμός των ανδρών, μας είπατε. Έχει αυξηθεί ο αριθμός των ανδρών, ναι, αυτό είναι αλήθεια. Σας αναφέρουν προβλήματα ενδοοικογενειακά με μεγαλύτερους ανθρώπους ή με τα παιδιά? Ποιο είναι αυτό που κυρίως απασχολεί τον κόσμο που απευθύνεται σε εσάς? Ακούστε, εμάς μπορεί να έρθει μια οικογένεια, να έρθει ένα μέλος μιας οικογένειας για κάποιο πρόβλημα.
Τις περισσότερες φορές έρχονται για τα παιδιά, γιατί κάποιο παιδί παρουσιάζει κάποιο πρόβλημα. Είτε έχει πρόβλημα στο σχολείο, είτε κάτι σοβαρότερο, είτε κάτι για απάτη, γιατί είπαμε, να ολοκληρώσω αυτό αν θέλετε και θα σας πω και... Είπατε για τα παιδιά, Όχι, για τα παιδιά που έρχονται για διάφορα προβλήματα, έτσι. Συχνότερα έρχονται για τα παιδιά, είτε αυτά είναι μικρά, είτε σε μεγαλύτερη ηλικία. Όμως, διερευνώντας τη σχέση της οικογένειας, βλέπουμε ότι τα παιδιά εκφράζουν με κάποιο σύμπτωμα, παραδείγματος χάρη μαθησιακές δυσκολίες. Δυνητικά. Πάντα είναι δυνατόν, έτσι. Μπορεί να είναι και κάτι άλλο. Να μην το πάρουμε σαν κανόνα αυτό που λέω. Εμείς αυτό βλέπουμε, ότι διερευνώντας τη σχέση μέσα στην οικογένεια, βλέπουμε ότι υπάρχει κάποια δυσλειτουργία στην οικογένεια. Πολλές φορές αυτή υπάρχει μέσα στην επικοινωνία, ένα μπέρδεμα στην επικοινωνία. Όχι καλή και κακή επικοινωνία, καλύτερα θα λέγαμε μπερδεμένη επικοινωνία με τις οικογένειες, που κατεβάζουμε ρολά και δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε, βγαίνουν οι θυμοί, το φταίω-φταίς που κυριαρχεί με τις οικογένειες, δεν μιλάμε για πραγματικά συναισθήματα, αλλά κατηγορούμε τον άλλον για αυτό που νιώθουμε, ότι φταίει εκείνος. Ενώ μπορούμε να πούμε αυτό που νιώθουμε χωρίς να κατηγορήσουμε τον άλλον, τον σύντροφό μας. Γιατί γίνεται αυτό, κυρία Κούβελα? Πώς φτάνουμε από την αγάπη στην κατηγορία? Τώρα για την αγάπη, τώρα θα πάω αλλού, αλλά να ολοκληρώσω με δύο κουβέντες. Δεν μπορώ να διαβάσω τη σκέψη. Ναι, να ολοκληρώσω με δύο κουβέντες. Ακριβώς, γιατί είναι πάρα πολλά τα θέματα που έχουν τεθεί. Αυτό λοιπόν που πολλές φορές φεύγουμε από το πρόβλημα, το παιδί σαν πρόβλημα, και πάμε στις ενδοοικογενειακές σχέσεις και θεωρούμε ότι αυτό το παιδί έχει βγάλει κάποιο πρόβλημα στην οικογένεια, κάποιο σύμπτωμα, όπως εδώ και ιατρικά θα λέγαμε και ένα σύμπτωμα θα μπορούσε να είναι κάποιο επεισόδιο καρδιακό ή κάποιο άλλο οργανικό σύμπτωμα, είναι ένα καμπανάκι. Ένα καμπανάκι που λέει γυρίστε και κοιτάξτε τι γίνεται μέσα στην οικογένεια. Γι' αυτό εμείς αποφεύγουμε να πούμε ότι το παιδί έχει το πρόβλημα, αλλά βλέπουμε μέσα τη σχέση και τη δυναμική μέσα στην οικογένεια. Έτσι, πολύ γρήγορα αυτό να πούμε, και κάπου με ρωτήσατε για την αγάπη. Πώς φτάνουμε, από τον έρωτα και την αγάπη στην κατηγορία. Είναι 2-3 ερωτήματα που δεν το έχω ξεχάσει, έρωτας, αγάπη. Θα το πούμε σε λίγο. Κοιτάξτε, αγάπη. Η ουσία δεν είναι αντίον του έρωτος. Με την έννοια υπάρχει και θείος έρος. Υπάρχει και θείος έρος. Ωραία το είπατε. Κοιτάξτε, αγάπη, τι είναι αγάπη? Πώς φτάνουμε, λέω. Δεν ξέρω τώρα το πώς φτάνουμε. Το πώς φτάνουμε δεν ξέρω. Πάντως αυτό που λέει και ο Μπέκ είναι ότι δεν φτάνει μόνο η αγάπη. Η αγάπη, τα ζευγάρια όταν γνωρίζονται έχουν μεγάλες προσδοκίες προς το γάμο και στη συμβίωση. Νομίζουν λοιπόν ότι με το ότι αυτό το αίσθημα της αγάπης ξαφνικά θα δημιουργηθεί ανάμεσα στα ζευγάρια και αυτό θα κρατήσει αιώνια, χωρίς μεγάλη προσπάθεια ή και με μικρή προσπάθεια, για να μπορέσει κανείς να επιβιώσει μέσα σε ένα γάμο και μέσα σε μια σχέση και μέσα στην οικογένεια. Είναι να προσπαθούμε συνέχεια, να ρισκάρουμε συνέχεια στη σχέση, για να μένει ζωντανή η σχέση, γιατί διαφορετικά οι προσδοκίες μας θα είναι μεγαλύτερες από από τις δυνατότητές μας, και τότε θα απογοητευτούμε και θα φτάσουμε στο φταίω και φταίς που λέτε, και όλο αυτό το μίσος που βγαίνει, γιατί περιμένουμε άλλα και άλλα μας βγαίνουν στον δρόμο όταν δεν έχουμε δει τις σχέσεις. Κυρία Κούβελα, είπαμε λέξη κλειδί εξαρτάται. Τι να προσέχουμε? Μία κουβέντα από όλους. Εγώ δεν θα πω τι πρέπει κανείς να προσέχει, γιατί και αυτό εξαρτάται. Είστε φοβεροί σήμερα με τα εξαρτάται. Θα ήθελα να σας πω πλέον ότι αυτό όπως ξεκίνησα, ότι στρεφόμαστε μέσα μας για να δούμε τους φόβους μας, για να δούμε τις ανάγκες μας, για να δούμε αυτά που έχουμε βιώσει και πώς μπορούμε την παράδοση να την παντρέψουμε με το σήμερα, το συνθετικό και το μαγικό και πλέον η λειτουργική σχέση των ζευγαριών περνάει μέσα από το τούνελ των προσωπικών αναζητήσεων. Μάλιστα. Ειλικρίνεια λοιπόν, καταλάβατε κυρίες και κύριοι, ο γάμος κάνει καλό στην υγεία? Με ερωτηματικό. Εξαρτάται. Καλό βράδυ.